που έγινε θεσμός στην Αθήνα, τώρα πάει και στη Μύκονο. Το Σάββατο 5 Σεπτεμβρίου, 24 DJs από τη Μύκονο ανεβαίνουν στα decks του Monarch. Καλό λιβάδι Μυκόνου. Είσοδος ελεύθερη. Όλα τα έσοδα της βραδιάς θα διατεθούν στον Σύλλογο Γονέων Παιδιών με Νοοπλασματική Ασθένεια. Monarch, καλό λιβάδι Μυκόνου. Έλα και εσύ να δυναμώσουμε μαζί με τη μουσική. Για άλλη μια φορά, τη φλόγα για τα παιδιά.